Coach, ο Μεσσηνιακός σήμερα βρέθηκε πίσω στο πρώτο σετ, έχασε το πρώτο σετ. Ειδικά στα δύο υπόλοιπα ήταν πολύ καλύτερος και πήρε και την νίκη. Ποιος στόχος βάζει η ομάδα σας και ποιο ήταν το κρίσιμο σημείο στο σημερινό παιχνίδι? Ναι. Βρεθήκαμε πίσω στο σκορ, έπρεπε να πούμε δυνατά. Το συνηθίζει λίγο αυτό η ομάδα μου. Δεν ξέρω πώς το λόγο. Νομίζω είμαστε επηρεασμένοι από το ταξίδι. Βρήκαμε έναν αντίπαλο που ήταν πολύ καλός. Είχε καλές άκρες, ήταν καλός. Δεν περιμέναμε να είναι λίγο πιο αδύναμος, αλλά ήταν πολύ δυνατός. Εφηδιαστήκαμε. Στην πίεση κάναμε εύκολα λάθη, αλλά καταφέραμε και το κρατήσαμε. Έχουμε δουλέψει και κρατήσαμε εκεί στο κρίσιμο σημείο στο δεύτερο σετ του παιχνίδι. Βέβαια, γιατί όταν το σκόρ 26-26 είναι και η τύχη. Δηλαδή, αν δεν μας πήγαινε τη φάση, μπορούσαμε να έχουμε φύγει και με 3-0 να έχουμε χάσει. Δηλαδή, το μάτς παίχτηκε στα ίσια και στο όριο. Απλά εκεί ήμασταν λίγο πιο σταθερές, λίγο πιο έμπειρες και κρατήσαμε το μάτς. Στόχος τώρα είναι, επειδή στο δεύτερο γύρο έχουμε πιο εύκολο πρόγραμμα, να μπορέσουμε να κρατήσουμε όσο πιο πολλά μάτς μπορούμε να δούμε στην έδρα μας και να δείξουμε ένα καλό πρόσωπο. Τώρα προς χαρακτήρα στην Πρέβεζα μπορεί να έχασε, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί έχω παίξει μόνες ομάδες εκτός από την ΕΑΛ. Αξίζει να είμαστε στην κατηγορία. Είναι δύσκολο το έργο της, γιατί είναι η απόσταση, δεν ξέρω πώς θα καταφέρουμε εδώ ο προπονητής της παίκτριας, αλλά αξίζει να είμαστε στην κατηγορία και να το πιστέψει και να έχει ψυχολογία, γιατί είναι ένα άθλημα ψυχολογίας και το ξέρω καλά και εγώ, από τις παίκτριές μου, από μένα και την ομάδα μου. Κύριε Ζήση, ενώ στο πρώτο σετ η ομάδα το πήρε και το δεύτερο παίκτρι στα ίσια, μετά φάνηκε να έχει μια κάμψη στην απόδοσή της. Πού οφείλεται αυτό κατά τη δική σας άποψη? Εντάξει, εκεί το πιο βασικό σημείο του παιχνιδιού ήταν στο δεύτερο σετ, που κρίθηκε, όπως είπε και η συνάδελφος, κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Εκεί είναι θέμα τύχης, είναι θέμα ικανότητας, είναι αρκετά το ζωνρό. Μέχρι και το σημείο, και στα δύο σετ είχαμε ένα καλό ρυθμό. Μετά ήταν θέμα, πιο πολύ θα έλεγα εγώ, εμπειρίας των παιχτών του Μεσσηνιακού και είχαμε αρκετά προβλήματα στην υποδοχή στα άλλα σετ. Μπήκαμε με το ανάλογο πάθος και την ανάλογη ενέργεια που ήμασταν στα δύο προηγούμενα σετ. Βέβαια, είχαμε κάποια προβλήματα με τον τραυματισμό τα οποία μας απασχολούν τον τελευταίο καιρό, έτσι, αλλά εκεί στο τρίτο και τέταρτο σετ η ομάδα φάνηκε λίγο να ασθενεί, ας πούμε, σε ορισμένα σημεία. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε να δουλέψουμε στην προπόνηση, να αποκατασταθούν οι τραυματισμοί αυτοί 100%. Έτσι, γιατί δεν έχουμε και πολλές ειδήσεις, είναι περιορισμένες ειδήσεις που έχουμε. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε σε κάθε θέση δύο παίκτες και προσπαθούμε με διάφορες αλχημίες και με διάφορες αλλαγές, έστω και στις θέσεις των παιχτών που είναι ειδικευμένες στις θέσεις, ας πούμε, παίζοντας σε άλλες θέσεις, να καλύψουμε κάποια κενά. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε, έτσι, να παλέψουμε, να συνεχίσουμε να βελτιωθούμε πιο πολύ ακόμη και να ελπίσουμε έτσι, ότι κάποια στιγμή θα έρθουν και πιο καλά αποτελέσματα για μας. Είδαμε και μια επιστροφή μετά από περίπου 1,5 μήνα της Χρυσάνθης στη Μαγκλάρα. Πιστεύετε ότι και αυτή η λύση θα δώσει έναν άλλο αέρα στην ομάδα και στα επόμενα παιχνίδια? Σίγουρα από εδώ και πέρα έπαιξε το πρώτο παιχνίδι μετά από 2 μήνες σχεδόν αποχής. Έτσι, οπωσδήποτε δεν ήταν έτοιμοι, 100% έτοιμοι, αλλά σίγουρα με την προπόνηση και τα λοιπά θέλουμε κάποιο χρονικό διάστημα για να επανέλθει σε μεγάλο βαθμό, ας πούμε, ετοιμότητας.
Ευχαριστώ πολύ. Καλά.